Και πλακάκια. Πάμε γιάλα! Αλφα Κάζα. Συνεχίζουμε μέχρι 30 Απριλίου. Έπιπλα, κουζίνες, πλακάκια, δαπέδου και μπάνιου με έκπτωση 50%. Αλφα Κάζα. Ηλίας 50, Κάτω Ουβριά, Πάτρα. Τηλέφωνο 2610 52 4000. Εντάξει Νίκο μου, πάμε. Ο δρόμος για την επαγγελματική επιτυχία περνάει από τον υπολογιστή σου. Σπούδασε στο Κέντρο Αθλητικού Ρεπορτάζ από απόσταση με το πρωτοποριακό Blended e-learning. Μπες τώρα στο e-learning.car.edu.gr και γνώρισε το μέλλον της ηλεκτρονικής εκπαίδευσης στη Σχολή των Επιτυχημένων Αθλητικών Συντακτών. Πληροφορίες 210 48 31 108 και 210 48 18 593. SporFM Πάτρας 96,3. Το αθλητικό ραδιόφωνο της Αχαΐας. SporFM Πάτρας. Αθλητική ενημέρωση από τον Nova SporFM στις 10, στο μικρόφωνο η Βάσια Στέρπη. Σε αναζήτηση προπονητή βρίσκεται και επίσημα ο Ολυμπιακός. Για τις αρχές Ιουνίου μετέθεσε τις εξελίξεις ο πρόεδρος της ΠΑΕ Βαγγέλης Μαρινάκης, ο Ουνάι Έμερι της Βαλένθια το φαβορί για να αναλάβει. Δεν μπορεί να γίνει κουβέντα τώρα, τόνισε στη Sport Day ο μάνατζερ του Ισπανού, τον Μαρτίνεθ της Λεβάντε και τον Μίτσελ της Σεβίλης, φέρεται να πρότεινε επίσης ο Ερνέστο Βαλβέρδε. Στην κορυφή της λίστας της Μπιλμπάου, αν αποχωρήσει ο Μπιέλσα, βρίσκεται ο τελευταίος σύμφωνα με ισπανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μετά την πρόσληψη του νέου προπονητή, όλες οι αποφάσεις που αφορούν το ρόστερ του Ολυμπιακού προς αποχώρηση Ορμπάιθ, Μαρκάνο και Φουστέρ που ήρθαν επί Βαλβέρδε. Εντός της ημέρας η απολογία του Καζίμ στην ΠΑΕ. Από αύριο θα διατεθούν τα εισιτήρια του τελικού κυπέλου με τον Ατρόμητο, προτεραιότητα στους κατόχους των διαρκείας. Καθοριστικές για την αποφυγή της πτώχευσης είναι στον Παναθηναϊκό οι μέρες που ακολουθούν μέχρι την κρίσιμη Γενική Συνέλευση της 8ης Μαΐου. Να φέρει σε επαφή τους Ανδρέα Βιανόπουλο και Γιάννη Βαρδινογιάννη θα επιδιώξει ο Θανάσης Γιαννακόπουλος τις προσπάθειές τους για να βρεθεί λύση, εντείνουν και άλλοι επιφανείς φίλοι της ομάδας, χωρίς όμως να υπάρχει αισιοδοξία. Έκκληση στους συμμετόχους της ΠΑΕ Παναθηναϊκός να μην αφήσουν την ομάδα να πεθάνει απίθυνο Ζαν Αλέν Μπουμσόγκ. Είναι ένας σύλλογος με εκατομμύρια οπαδούς και απαιτείται σεβασμός. Πρέπει να πάρουν τις σωστές αποφάσεις τον ισογάλο στόπερ στην πράσινη. Προς αποχώρηση ο Φερέιρα, αν δεν δοθεί λύση, έρχονται νέες προσφυγές από παίκτες. Αποφασισμένος να βρει λύση για τη βιωσιμότητα της ΑΕΚ είναι ο Ντέμις Νικολαίδης. Ο πρώην παίκτης και πρόεδρος της Ένωσης φέρεται να έχει ήδη προχωρήσει σε κάποιες εμπορικές συμφωνίες με χορηγούς που θα φέρουν κάποια χρήματα στα ταμεία του συλλόγου και συνεχίζει τις επαφές. Για τις 9 Μαΐου θα μεταδοθεί η Γενική Συνέλευση αν δεν υπάρχουν εξελίξεις στασιμότητα στο θέμα με την εφορία. Προθεσμία μέχρι την επόμενη εβδομάδα έδωσε για το οφειλόμενο ο Μαϊστόροβιτς. Με πολλά προβλήματα συνεχίζεται στην ΑΕΚ η προετοιμασία για το κυριακάτικο μάτς με τη Δόξα Δράμας. Δύσκολα θα παίξει ο Κοντοές, αμφίβολο Μπουγαΐδης που έχει κάκωση στο γόνατο και ο Χέλκασον που ταλαιπωρείται από ίωση. Εκτός πλάνων επίσης, τιμωρημένη Καφές Μάκος, επιστρέφει ο Λιμπερόπουλος που εξέτησε. Την έξοδο στο Champions League έθεσε ως στόχο του ΠΑΟΚ ο Φρεντερίκ Νιμανί μιλώντας στη Sport Day. Θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό στα play-off, τον ισογάλος Φόρ που για την αποδοσή του πρόσθεσε. Έχω να δώσω περισσότερα. Συνέντευξη τύπου θα δώσει την επόμενη εβδομάδα ο πρόεδρος της ΠΑΕ Ζήσης Βρύσας που θέλει η ομάδα να πάει ενωμένη στα play-off. Παρελθόν αναμένεται να αποτελέσει από τον Άρη μετά το τέλος της σεζόν ο Μανουέλ Μασάδο, μετά την κάκιστη εικόνα που παρουσιάζουν οι κίτρινοι το τελευταίο διάστημα και την αδυναμία του Πορτογάλου να αλλάξει τα πράγματα στα αποδυτήρια. Αρκετές και οι αλλαγές που θα γίνουν στο ρόστερ, συνέντευξη τύπου προτίθεται να δώσει από εβδομάδα ο Γιάννης Κόντης. Σκληρή δουλειά για να είμαστε έτοιμοι σε όλα τα μεγάλα μάτς που θα κρίνουν τους τίτλους. Το σύνθημα στον Παναθηναϊκό από τον Νίκ Καλάθι εν ώψη της δύσκολης συνέχειας. Το δυνατό μας όπλο είναι η άμυνα. Δεν ήταν εύκολη νίκη. Εμείς την κάναμε να φανεί έτσι. Τόνισε για την επικράτηση επί του Άρη με 83-68 στο πλαίσιο της πρώτης φάσης στο play-off της Α1. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 81-53 στο άλλο χθεσινό παιχνίδι. Σήμερα παίζουν Καβάλα Κολοσσός και Πανιώνιος Ρέθυμνο. Το ποσό των 100.000 ευρώ με τη μορφή χορηγίας από τον ΟΠΑΠ έχει ζητήσει από την πολιτεία η διοίκηση του ΑΚΑ για την ασφαλή διεξαγωγή του τελικού του κυπέλλου Ελλάδας ανάμεσα στον Ολυμπιακό και τον Ατρόμητο. Τα χρήματα προορίζονται για την πραγματοποίηση βελτιωτικών έργων στο γήπεδο, ύστερα από όσα έγιναν στον ντέρμπι Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Την απόφαση να αποχωρήσει από την ΚΑΕ Άρης επανέλαβε μέσω της Sport Day ο Γιάννης Δαμιανίδης. Δεν ήμουν εγώ άνθρωπος που θα συνεχίσει να δίνει στην ομάδα όραμα και προοπτική. Είμαι ένας απλός στρατιώτης, θέλω να παλέψω, αλλά δεν έχω την οικονομική δυνατότητα, τόνισε ο πρόεδρος των Κίτρινων που έκανε έκκληση για συσπήρωση. Στη δεύτερη θέση του δεύτερου ομίλου του προολυμπιακού τουρνουά της Τεργές της τερμάτισε η εθνική ομάδα πόλο γυναικών που ιτήθηκε 13-6 από την Ολλανδία. Αύριο θα αντιμετωπίσει την Ισπανία και με νίκη προκρίνεται στους Ολυμπιακούς Αγώνες.
Προβάδισμα πρόκριση στο τελικό του Europa League, απέκτησε η Ατλέτικο Μαδρίτης που επικράτησε 4-2 της Βαλένθια στο Βιθέντε Καλντερόν. Πλεονέκτημα και για τη Sporting που νίκησε 2-1 με ανατροπή την Athletic Bilbao στη Λισαβόνα. Οι ρεβάνς θα διεξαχθούν την 5η 26 Απριλίου. Σε αγώνες που έγιναν τα ξημερώματα στο NBA, οι Pacers Bucks 118-109, Pistons Timberwolves 80-91, Heat Bulls 83-72, Hornets Rockets 105-99 στην παράταση και Suns Clippers 93-90. Επόμενη ενημέρωση από τον Nova SporFM σε 1 ώρα. SporFM Πάτρας 96,3. Το αθλητικό ραδιόφωνο της Αχαΐας. Λοιπόν, συνεχίζουμε τη δημοπρασία μας. Έχουμε ένα υπέροχο καπουτσίνο από φρεσκοκομμένο καφέ και γυαλιστερή κρέμα από γάλα ποιότητας. Τιμή εκκίνησης 3 ευρώ. 2 ευρώ. 2 ευρώ, κύριος, ελάτε, μην διστάζετε. 2 ευρώ, 2 ευρώ, 2 ευρώ. 1,5 ευρώ. 1,5 ευρώ η κυρία εκεί στο βάθος. Μπράβο, 1,5 ευρώ. Ελάτε. 1 ευρώ. 1 ευρώ. Άκουσα καλά. 1 ευρώ, μάλιστα. 1 ευρώ 1, 1 ευρώ 2, 1 ευρώ 3. Κατοχυρώθηκε στον κύριο στο βάθος με το μπλουζάκι Fresh Bar. Συγχαρητήρια. Fresh Bar. Καφές με 1 ευρώ. Και ό,τι άλλο κάνει τη ζωή στην πόλη πιο εύκολη. Fresh Bar. Κορίνθου 273. Delivery 8 το πρωί με 8 το βράδυ. Τηλέφωνο 2610 22 65 65. Πάτε Αθήνα και πού θα μείνετε? Το κέντρο, ως συνήθως κλειστό. Εσείς ελάτε στα ξενοδοχεία Air Hotel. Για φιλοξενία first class, εξαιρετικό σέρβις, δωρεάν ίντερνετ και business center, ξενοδοχεία Air Hotel. Στράτος Βασιλικός και Αλέξανδρος στην πλατεία Μαβίλη και Παρθενώνας στην Πλάκα. Ξενοδοχεία Air Hotel στην Αθήνα. Τηλέφωνο 210 6400 720. SporFM Πάτρας. Τρίποντο στην αθλητική ενημέρωση και στην ψυχαγωγία. Πάμε, φύγαμε. SporFM Πάτρας 96,3. Ο κόσμος, όχι το εθνικό ποδοσφαίρο, γενικά του αθλητισμού. Γιατί σήμερα έχουμε μια ωραία έκπληξη. Δημήτρης Αρής στο μικρόφωνο, ο φίλος ο Γιάννης ο Λαμπρόπουλος στη μουσική επιμέλεια και στη ρύθμιση του ήχου. Κοριτσάκια δεν έχω τώρα το πρωί για υποστήριξη. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάντα η πλατεία είναι πάντα κοντά μας. Έτσι. Τα νηστίσιμα τέλος, έτσι, αλλά μπορείτε να φάτε τα σουβλάκια σας, τις γαρδούμπες σας, τα κοκορέτσια σας, οτιδήποτε άλλο θέλετε εκεί στην πλατεία στην Αγία Σοφία. Πλατεία λοιπόν. Μαρία, να σου πω εσύ, πάμε πλατεία. Τι, εκεί είσαι? Όλοι πάνε πλατεία για τις λαχταριστές νοστιμιές και τις ασύγκριτες γεύσεις. Ψητοπολείο η πλατεία. Πίτες, σουβλάκια, κοντοσούβλι, ορεκτικά και μεζέδες. Στην πλατεία Αγία Σοφίας 7 ή στο χώρο σας με ένα τηλεφώνημα στο 2610 43 44 49. Ψητοπολείο η πλατεία. Μην το σκέφτεσαι, όλη η πλατεία. Τώρα, νέο διευρυμένο ωράριο για να απολαμβάνεις τις αγαπημένες σου γεύσεις από τις 12 το μεσημέρι ως τις 2 το βράδυ. Has so much body. Λοιπόν, μηνύματα μπορεί να στέλνετε γράφοντας 963 αριθμητικό, σε αφήνετε κενό, γράφτε το μηνυμάσιο, το στέλνετε στο 54660, 30 λεπτά είναι χρήσιμο με το ΦΠΑ για κάθε μήνυμα που στέλνετε. Άλλος τρόπος επικοινωνίας είναι το email ή αν θέλετε στο τηλέφωνο 2610 243 803.
Λοιπόν, όπως σας είπα στην αρχή της εκπομπής, τον πρόλογό μου, σήμερα έχουμε μια μίνι έκπληξη, γιατί δεν θα ασχοληθούμε με ποδόσφαιρο, δεν θα ασχοληθούμε με μπάσκετ, δεν θα ασχοληθούμε με βόλεϊ, θα ασχοληθούμε με ένα άθλημα καινούριο, θα έλεγα, στην Ελλάδα, και μιλάω για το squash. Squash είναι ένα άθλημα. Γιάννη, εσύ το ξέρεις προσωπικά το squash? Έχεις παίξει? Όχι, το έχεις δει στην τηλεόραση μόνο, έτσι. Λοιπόν, και είναι πολύ μεγάλη μας τιμή που έχουμε εδώ στο στούντιο έναν άνθρωπο που, εντάξει, σίγουρα ξέρει καλύτερα από όλους μας το άθλημα, και μιλάω για τον Άγγλο διεθνή και Έλληνα διεθνή πλέον. Είναι ο φίλος, γιατί μόνο εσύ είμαστε φίλοι πλέον. Λοιπόν, είναι ο Paul Gregory. Ο Paul Gregory είναι Άγγλος, θα μιλήσει στα αγγλικά, θα κάνω εγώ τη μετάφραση. Έτσι. Υπομονή λοιπόν, θα μάθουμε και αγγλικά σήμερα, Γιάννη. Έχουμε μαθήματα και squash και αγγλικών. Paul, it's a great honor to have you here. Good morning. Thank you, Jim. Thank you. Okay. So, τον καλωσορίσαμε βέβαια τον Paul Gregory. Paul Gregory, όπως είπα, είναι 4 φορές πρωταθλητής Ελλάδος. Έτσι, είναι καλά, ακούσατε. 4 φορές είναι και 11ο στον κόσμο. Έχει και στο παγκόσμιο ranking που στο squash. I was just saying that you're 4-time Greek champion. Yeah. Okay, and you are world ranking number 11. Yes. How long ago was that? Oh, that would have been about 15 years ago. 15 years ago. So you quit squash 15 years ago? Well, I quit squash a bit after that, probably professionally. Professionally, yeah. I quit the professional circuit probably about 2000, about the year 2000, roughly. I can't. It's not something that you necessarily is a defining point that you stop, but it sort of drifted from about 2000. Αυτό που λέγαμε λοιπόν ήταν νούμερο 1 στον κόσμο τότε το Paul Gregory, και εγκατέλειψε την επαγγελματική δράση το 2000. So what brings you to Patra? Well, I'm doing a squash camp with some of the local players from Patras at the 3 Action Club. I've got contacts in Greece over the years, and I had a phone call a couple of weeks ago. Would I like to do something? Quickly got some coaches together. I've got another coach coming over, and we're training the local boys over the next 3 days, and along with a couple of Athenians and somebody from Corfu as well. So that's what brings me. Ρωτήσαμε τον Paul Gregory ποιος ο σκοπός της επίσκεψης στην Πάτρα, και είναι ένα κάμπλε που γίνεται στις εγκαταστάσεις του 3 Action, και μαζί με κάποιους άλλους προπονητές διδάσκουν το άθλημα του squash στην Ελλάδα. Ανταποκρίθηκε σε κάποιες επαφές που είχε με ανθρώπους του 3 Action, και αυτός είναι ο λόγος που βρίσκεται μαζί μας εδώ στην Πάτρα. One of the other English coaches is James Robbins, right? That's correct, yeah. Okay, James Robbins. James, yeah. English champion too? Well, he was a very good English junior. He reached national level, England under 19, and he went onto the professional circuit, but he preferred coaching, and that was more of his talent. And he's been coaching for 15 years, very experienced, and so there's 2 avenues. You can either be a professional on the circuit, but other people have the coaching as their real skill, and that was his. Okay. Ο άλλος ο προπονητής είναι ο James Robbins, είναι από τους πιο έμπειρους προπονητές του squash που υπάρχουν στην Αγγλία. Τα τελευταία 15 χρόνια ο James Robbins, που είναι εδώ στην Πάτρα μαζί με τον Paul Gregory, ασχολείται και αυτός με την προπονητική, και έφτασε μέχρι επίπεδο κάτω των 19 και εθνική ομάδα της Αγγλίας. Tell us a few things about squash, because I think Greeks are not very familiar with the sport, are they? Λέω ότι οι Έλληνες, το ρωτάω, δεν είναι πάρα πολύ γνώσεις του αθλήματος, και να πούμε και λίγο πράγματα στον αέρα. Team to squash, how difficult it is to play, and what are the similarities with squash with tennis? Because I mean, people do tend to misinterpret, they don't know the difference between tennis and squash. Greeks don't know it anyway. I'm sure English too. Well, there is similarities. Obviously, all racket sports have similar attributes. But that's where it stops. It's a completely different game. It's played on 4 walls. Είναι εντελώς διαφορετικό παιχνίδι το τένις από το squash. Παίζεται καταρχήν σε 4 τοίχους. Yeah, it's on 4 walls, and it's a very explosive. The matches would play at a professional level, probably a maximum of an hour and a half. Έχει πολύ εκρηκτικό ρυθμό. Το maximum ενός αγώνα φτάνει 1,5 ώρα περίπου. Yeah, whereas tennis could be up to 5 hours, but both in an hour and a half, both players would be finished, exhausted, more like a boxing match in terms of its physical stress. Θυμίζει, λέει, αγώνα πυγμαχίας το squash, γιατί σε 1,5 ώρα σίγουρα είναι εξαντλημένοι οι διαγωνιζόμενοι, ενώ ένας αγώνας τένις μπορεί να φτάσει μέχρι και 5 ώρες διάρκεια. So would you call it a fitness sport? It is definitely a fitness sport. It's very high level, and it's probably out of all sports, it's up there with the top 5% on a just purely physical realm. It's within the top 5% is what the experts would describe it as. Το ρώτησα
αν το θεωρεί fitness sport το σκουάς και λέει σίγουρα είναι, γιατί θα το κατατάσσει μέσα στο πρώτο 5% όλων των αθλημάτων όσον αφορά την αντοχή και ειδικά ότι είναι fitness sport. So at the moment you're in Patra, you're teaching youngsters, right, learn the sport? No, just teaching some older of the club, the members of the club who have never really had any formal coaching, trying to sort of correct their deficiencies and just give them a little bit of knowledge of the game. Okay. Εδώ στην Πάτρα που βρίσκεται αυτές τις μέρες διδάσκει στα μέλη του κλαμπ κάποια μυστικά του σκος, κάποια πράγματα που ίσως δεν ήξεραν, τεχνικές και διάφορα του αθλήματος. And you'll be playing an exhibition game against James Robinson. Is that tomorrow night? Yeah, it's probably tomorrow night. Yeah, tomorrow evening. We're playing a little exhibition match, which I've told him I've got to win. But we'll be doing that just for the local people. So what time is that on? That's it'll probably be about 8 o'clock, I would imagine, when the coaching finishes, something around about that time. Λοιπόν, αύριο βράδυ γύρω στις 8 στις εγκαταστάσεις του 3 Action μπορείτε να παρακολουθήσετε. Φαντάζομαι και εσείς, δεν ξέρω. Καταρχήν το 3 Action, όσοι δεν γνωρίζετε, είναι Ισιδώρου και Ρωμανού στην Αγιά. Έτσι, και υπάρχει ένα τηλέφωνο να σας το δώσουμε, 2610-45-45-85. Επαναλαμβάνω, Ισιδώρου και Ρωμανού. Όσοι δεν ξέρετε που είναι Ισιδώρου και Ρωμανού, που είναι στην Εθνική Οδό ο Βασιλόπουλος, εκεί που είναι το BP, μπαίνετε μέσα, θα το βρείτε εκεί μέσα. Είναι Ισιδώρο και Ρωμανού. Λοιπόν, αύριο βράδυ λοιπόν στις 8 ο Paul Gregory μαζί με τον James Robinson θα δώσουν έναν αγώνα επίδειξης. Και από ό,τι μου έλεγε ο Paul, πρέπει να τον κερδίσει τον αγώνα, οπωσδήποτε. You understood that, didn't you? No. No? Okay. I'll repeat that. You said you have to win. Yeah, I've told him he's got to let me win. Okay. Πρέπει να με αφήσει να κερδίσω. Why? He won't get paid. Αλλιώς δεν θα πληρωθεί, λέει. Okay. Is he younger than you? Is James? Yeah, he's younger. He's probably about 35, James. I think he's roughly 35. So I'm about another 9 years older, but with 9 years more experience. Λοιπόν, ο James είναι 9 χρόνια μικρότερος από τον Paul Gregory, αλλά σίγουρα έχω 9 χρόνια εμπειρία, λέει, στην πλάτη μου παραπάνω από ό,τι έχει ο Paul, αλλά πρέπει να κερδίσω οπωσδήποτε, αλλιώς δεν θα πληρωθεί. Before we came to the studio, I just asked you, why aren't Greece really not so good at racket sports? Well, from my experiences, they're a talented race. I think they're known to have the skill and the talent, but sometimes they lack the discipline. And sport is cultural as well. We were saying earlier that no matter how much money they've thrown into basketball in England, millions and millions and millions into the basketball, and it just hasn't taken off. So it's cultural. So it's a difficult question to answer in a simple sentence. Right. Okay. Με ρώτησα γιατί οι Έλληνες δεν είναι τόσο καλοί στα αθλήματα που έχουν ρακέτα, και όταν λέω ρακέτα, όχι μόνο το σκος και το τένις, φαντάζομαι και το πινκ-πονγκ, και μου είπε ότι καθαρά είναι θέμα κουλτούρας. Απλά δεν έχει περάσει στην ιδιοσυγκρασία, θα έλεγα, των Ελλήνων αυτό το σπορ. Οι Έλληνες είναι πάρα πολύ καλοί, είναι πάρα πολύ ταλαντούχοι, μου λέει ο Πολ, σε πολλά αθλήματα, ιδιαίτερα στο μπάσκετ για παράδειγμα και στο ποδόστρο. Και μου έδωσε το παράδειγμα της Αγγλίας που έχουν δαπανίσει εκατομμύρια ευρώ οι αγγλικές ομάδες στο μπάσκετ, αλλά δεν μπορούν να φτάσουν στο επίπεδο που θα ήθελαν. Δηλαδή το επίπεδο που έχουν οι Έλληνες, το επίπεδο που έχουν γενικά οι Ευρωπαίοι στο μπάσκετ. Επαναλαμβάνω, αυτό που λέει ο Πολ είναι ότι είναι καθαρά θέμα κουλτούρας. Είπε επίσης και πειθαρχίας. You mentioned the word discipline too. What do you mean by that? I mean, Greeks are not disciplined when they're playing sport, or they're not disciplined as a nation? Well, perhaps it's a national characteristic, but that brings other benefits. But you know, if you've got less discipline, you're normally more creative and more talented. It's the paradox, the great paradox. So perhaps they lack the discipline of a sport like squash or tennis, but they can make up for that in their creativity and their self-expression, where they express themselves. They're talented, very talented racket-wise. It's just that sometimes they can be a little bit sort of too hot-headed, too temperamental, and they have to learn to control that, especially in a squash environment, because it's a very physical game and it needs iron discipline. Okay. Επέμενα στην ερώτηση πειθαρχία που είπε, στην λέξη πειθαρχία, και μου απαντάει ο Πολ ότι εντάξει, οι Έλληνες δεν έχουν την πειθαρχία ιδιαίτερα σε αυτά τα αθλήματα που αφορούν τη ρακέτα, αλλά και γενικά σε τα αθλήματα. Αλλά αυτό, λέει, καταφέρουν και το
αποζημιώνεται κατά κάποιο τρόπο έτσι, αυτή η έλλειψη πειθαρχίας με το ταλέντο που έχουν και με την δημιουργικότητα. Οι Άγγλοι, για παράδειγμα, που είναι πάρα πολύ πειθαρχημένοι στο παιχνίδι του, έχουν έλλειψη δημιουργικότητας. Κάτι το οποίο έχουν οι Έλληνες. Και ο Έλληνας καταφέρνει και εκφράζεται περισσότερο μέσα από τον αθλητισμό, ενώ ο Άγγλος δεν το κάνει τόσο πολύ αυτό. Right. Let's say a youngster. What's the right age for someone to start squash? Well, the right age, there's no right age. Yeah. There isn't any age. But if you're talking about, do you want to be a very good professional and reach the heights, you probably need to start by about 10 or 11. And you need to be very disciplined until about 18 to 19. I was speaking to somebody yesterday, and the crucial ages, if you want to be a professional, would be between 14 and 19. That's the ages where you learn most of your craft. And then after that, it's about cruising through, just playing matches. You no longer would have to train with that intensity, but that is a very important age. Τώρα όσο πια είναι μια έτσι καλή ηλικία για ένα παιδάκι να αρχίσει το σκος, και μου λέει ο Πολ ότι αν θέλει να κάνει επαγγελματική καριέρα στο σκος, 10 με 11 έως τα 19. Αλλά η πιο κρίσιμη ηλικία θεωρεί είναι αυτή από τα 14 έως 19 ετών. Αν θέλει βέβαια να κάνει καριέρα επαγγελματική στο σκος. Okay, let's say my daughters want to start playing squash and they don't want to become professional. How does it happen? Well, if they want to become professional, then if they don't want to become professional, if they just for the fun of it, just to enjoy the sport. Oh well, there's no sort of criteria for that. You just can start at any age. There's obviously the 3 Action Club in Patra, which it's just talking about a little bit about squash. It's a huge world circuit squash. Obviously, the Greek people won't understand. It's a massive world circuit. It takes you to every continent. I've been to every continent. I've been to most countries you could think of, playing in front of maybe 3,000 people. So that puts it into perspective. So when you but the good thing with squash, you can build a very small arena with 2 courts or even 1 court with no viewing, but it's still a squash court. So anybody can do that. Your daughter can go to the 3 Action, speak to the people there, and they can take it up simply like that. And there's a small league, a very small league inside the club, well structured. It's perfect. That's all you need. Okay. Μας προτείνει λοιπόν το 3 Action ο Paul Gregory για τους τουλάχιστον πατρινούς που ενδιαφέρονται για το άθλημα αυτό. Και είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν πάρα πολλοί μας ακούν αυτή τη στιγμή που θα ήθελαν τα παιδιά τους να ασχοληθούν με το σπορ αυτό. Είπαμε, είναι ένα fitness sport. Το 3 Action λοιπόν προσφέρει αυτά που ζητάει. Είναι ένα μαζικό άθλημα που ο Πολ έχει καταφέρει να έχει επισκεφτεί 5 υπήρους με τεράστιες εμπειρίες παγκοσμίως και μάλιστα έχει παίξει και μπροστά και σε 3.000 φιλάθλους. Okay, and I noticed here that there will be a second squash open in Patras between the 17th and 20th of May. Will you be here? No. I could be. You can? I may well be, yes. Just advising and consulting coaches? Yeah, well, I've already had squash booked for England, but I'm sure it's something that I could swap around. And now there's a flight, somebody told me yesterday, a direct flight from Stansted to an airport very near to Araxos. Yes, I didn't know about that. I flew all the way to Athens and I got the bus across and the train across, so maybe perhaps I'll just fly in for the weekend. It's simple now. Έλεγα λοιπόν στον Πόλο ότι από 17 έως 20 Μαΐου θα διεξαχθεί στην Πάτρα το δεύτερο Tour Squash Open και ενδεχομένως να είναι και εδώ όλο αυτό το διάστημα, έτσι, για να δώσει τις συμβουλές του και στους προπονητές αλλά και στους αθλητές. Και μάλιστα δεν γνώριζε ότι υπάρχει πτήση απευθείας από which airport did you say from? I flew into Athens. I left from England. I came in from Heathrow, so I drove all the way to Heathrow and I live near Stansted. Okay, Stansted. Από το Heathrow λοιπόν δείξε ότι υπάρχει απευθείας πτήση για τον Άραξο. Τέλος πάντων, το Μάιο, τον επόμενο μήνα, αν είναι πάλι εδώ, θα μπορεί να το κάνει αυτό. Επαναλαμβάνω το τηλέφωνο του 3 Action είναι 2610-45-45-85. Ισιδόρου και Ρωμαλού, εκεί κοντά στο Βασιλόπουλο στην Εθνική Οδό, είναι οι εγκαταστάσεις του συλλόγου. Okay, what else can I ask you about squash? Maybe something I haven't asked you, something I've forgotten. Well, I would advise anybody who's taking up any sport, this is something to consider. I know the Greeks like to smoke and they enjoy life. But I would if they're going to
not initially to start with, to walk on the court is okay, but if you want to take up anything more serious, I'd consult your doctor with any sport, right? Okay. Any physical activity. Get your sort of get the things that checked out from the doctor, and before you take it up seriously. But obviously, to walk on court, you should be okay the first time. But if you want to develop it, just get medical clearance for any sport that you do. Okay. Η συμβουλή του Πολ για αυτούς για εσάς που θέλετε να ασχοληθείτε με το σπορ αυτό είναι σίγουρα να κάνετε κάποιες εξετάσεις, απαραίτητες ιατρικές εξετάσεις. Ιδιαίτερα καπνίζετε. Γιάννη, καπνίζεις? Καπνίζεις. Άστο Κώστα, δεν είναι για σένα. Λοιπόν, ο Γιάννης είναι ο χορύπης μας. Είναι άνθρωπος του ποδοσφαίρου και είναι και Manchester United. Θα πάμε και λίγο στο ποδόσφαιρο μετά με τον φίλο τον Πολ, θα μας τα πει. Άρα λοιπόν, οι ιατρικές εξετάσεις οπωσδήποτε. You told me before you came into the studio that you do have Greek background. Yes. Okay. Yeah. Your dad was Greek? My dad's Greek. My dad's Greek. My mother's Scottish. My dad's side of the family, his father was from Corfu, and mother from Kalamata. In the Peloponnese, and so it's a country that I love, a country I know well. I've been here more than 100 times, maybe even 150 times. Since you've been back and forth, all the time. I've actually commuted back and forth for a year on a weekly basis to Greece, and it's a country I've been all over it, and I've been all over the world. But this still remains my favourite country in terms of natural beauty. There's nothing to touch it. Ναι. Ο Πολ έχει ρίζες από Ελλάδα. Ο πατέρας του είναι από την Κέρκυρα, από ό,τι μας έλεγε. Η μητέρα του είναι Σκοτσέζα και έχει κάνει το ταξίδι αυτό Αγγλία-Ελλάδα τουλάχιστον 150 φορές από ό,τι μας λέει, και η φυσική μορφιά, λέει, της Ελλάδος δεν συγκρίνεται με τίποτα. Είναι σίγουρα, λέει, η αγαπημένη μου χώρα. Okay, let's leave the squash for a moment. Okay, let's go to football. A real sport. Because I'm sure that all our listeners out there, well, you know, they want to hear about someone from England talking about football. So, Premier League. Man City or Man United? Manchester United. It's all over. Oh, definitely. It's all over? Just ask the bookies. The bookies are never wrong. Το ρωτάω, Manchester United, Γιάννη, ή Manchester City, και μου λέει ο Πολ 1000% Manchester United, δεν το συζητάει, λέει. Ρωτήσει, λέει, και τους ίδιους τους books στην Αγγλία. Δεν το χάνει με τίποτα. Premiership number 24, Manchester United this year. Oh, definitely. They're 5 points clear with 5 matches. If they weren't, there's a game at Man City away, so that's true. It could reduce the deficit to 2 points. It could do, but I just think that if it wasn't Manchester United, then perhaps they would have a chance. But the experience, this is again what we're talking cultural. It runs through their DNA, winning and in this position. And Sir Alex, αν δεν ήταν η Manchester United, λέει, και ήταν άλλος αντίπαλος, ενδεχομένως να είχε κάποιες ελπίδες η Manchester City στην Premier League. Αλλά με την εμπειρία που έχει και με το μέταλλο που έχει αυτή η ομάδα και το Sir Alex βέβαια, δεν το χάνει με τίποτα. Okay, what are your favourite team? You're a Londoner, okay, and you follow Chelsea. Oh, come on, Yanni. Λοιπόν, ο φίλος ο Γιάννης μας την ανοίγει, έτσι, είναι φίλος της Man United. Λοιπόν, και είμαι βέβαιος μας ακούει και σίγουρα θα ακούει, είναι και ο Καβαδίας. Okay. Your favourite team is Chelsea. You follow Chelsea. Okay. Chelsea put up a great performance against Barcelona the other night. Okay. Do you think they make the final? Well, yeah, I really do believe they've got the chance, and not conceding away goal to Barcelona is the key. I think they're, without doubt, they're the best football team in the last 10 years, unarguably. Well, Barcelona. Barcelona, Barcelona, not Chelsea. Without doubt, it's unarguable, and without doubt, one of the best half a dozen teams that's ever been produced in football in Europe. Along with obviously the great AC Milan sides, the great Liverpool team that you would know about. But so I think they've got a chance. They've got experience, and you've got a couple of world-class players. Didier Drogba, he's not the man he was, but if he turns it on in the day, the magic's still there. Yeah, okay. Λέει για το μάτσι της Chelsea με την Barcelona ο Paul Gregory ότι έχει πάρα πολλές ελπίδες πλέον η Chelsea να πάει στον τελικό. Το γεγονός ότι δεν δέχτηκε γκολ στο Stamford Bridge παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί αυτά εκτός έδρας γκολ παίζουν σημαντικό ρόλο στο Champions League. Θεωρεί απέναντι σε μια ομάδα που γι' αυτόν είναι η κορυφαία σίγουρα της τελευταίας δεκαετίας στον κόσμο. Και σίγουρα μέσα στις
5-6 κορυφαίες όλων των εποχών. Άρα λοιπόν δίνει πολλές πιθανότητες και στην Chelsea να πάει στον τελικό. So they do have a chance of making the final. Okay. If they do score away, then they've got double chance, don't they? Yeah, I think if they score away, I think if they get the away goal, I think they'll win. I think Barcelona would have to score 3. Yeah. Which even for Barcelona against... Well, they can do that. They can do. Messi can do it by himself, yeah. They can, but Messi, people have to remember, as a Chelsea fan, I've watched him every match that Chelsea have played. He hasn't scored yet. Isn't even touched it. It's rarely that he touches the ball. They mark him very well. So I think scoring 3 goals against Chelsea when they haven't scored that many in the past would be a big ask. So I think Chelsea want the away goal, and I think they would secure it. Πιστεύει επίσης ότι αν καταφέρει η Chelsea να πετύχει το εκτός έδρας γκολ, τότε έχει τεράστιες πιθανότητες να πάει στο τελικό, γιατί καταφέρνει η Chelsea και να μην δέχεται γκολ από την Barcelona τα τελευταία χρόνια. Και όχι μόνο αυτό, καταφέρνει να σταματήσει τον Messi. One final question before I let you go. Liverpool, Chelsea in the FA Cup final. That's on the 5th of May. Okay, hot favourites. Chelsea? Well, Chelsea would be favourites, obviously, but now don't tell anybody back in England that I would say this, but I'd like to see Liverpool win something because they are a wonderful. We've won the Carling Cup. Well, you've won the Carling Cup. Let's give them the FA Cup. They're a team with great history, and I'm a big fan of Kenny Dalglish. Like probably everybody is in England, a wonderful manager and a wonderful player. So I wouldn't mind Liverpool winning the FA Cup if Chelsea win the Champions League. I'll settle for that. Λοιπόν, αυτό που μας λέει τώρα θα το έλεγε ποτέ Έλληνας φίλαθλος. Αν και φίλαθλος της Chelsea μας λέει ο Paul Gregory, θα ήθελα πολύ να δω στον τελικό του κυπέλου να το πάρει και η Liverpool. Αξίζει κάτι, λέει, γιατί είναι μια ομάδα με πολύ μεγάλη ιστορία. Γιάννη, αυτό που λέει τώρα ο Paul Gregory δεν θα τα άκουγα ποτέ από Έλληνα, έτσι. Η ομάδα δεν πειράζει να χάσει, ας το πάρει και η Liverpool γιατί αξίζει κάτι αυτή η ιστορική ομάδα. Okay, I'll have to let you go. I mean, thank you very, very much. A great honor having you here. Wonderful, enjoyed it very much. I wish I had just more time to talk to you. But I'll pay you a visit. Tomorrow night maybe, 7 o'clock or 8 o'clock, an exhibition game. Αύριο βράδυ επαναλαμβάνω, ο Paul Gregory, 8 η ώρα στο 3 Action. Είπαμε Ισιδόρου και Ρωμανού στην Αγιά. Μπορείτε να τον παρακολουθήσετε σε αγώνα επίδειξης με τον James Robbins. We could even get you to join in with the exhibition if you want, Jim. I've heard you're a very talented rapper. No. I play Aussie rules football. Aussie rules. Μου προτείνει να παίξω και εγώ. Του λέω με τίποτα. Αυστραλέζικο φούτμπολ, κάπου τα καταφέραμε παλιά, τώρα όχι. Okay, thank you very much. Thank you very much. Okay.